δεν τα πάει της καληνιά. Και με βλέπεις και γελάς από τη σπίτι στον αδελφό για το συμπέθερο. Πού θα έχω και τον άπιο με προσέχω και τα ψάρια που θα πιάνω θα τα πουλώ στην αγορά και τα ψάρια που θα πιάνω θα πουλώ στην αγορά. Επειδή είμαι ψαράς, είμαι λίγο αλενιάρης, σαν ψαράς και σαν βαρκάνης και θα ρίξω τη μέρα και θα την περνάς καλά και θα ρίξω τη μέρα και θα την περνάς καλά. Κι αν ξυπνήτως γυρίζω μη με βλέπεις για λόγο τη γυναίκα που θα έχω θέλω να την προσέχω και τα ψάρια που τα πιάνω τα γόλα στην αγορά και τα ψάρια που τα πιάνω τα γόλα στην αγορά και τα ψάρια που τα πιάνω τα γόλα στην αγορά και τα